να ακούστε μυρολόγια. Θέλετε να ακούστε κλάματα, να ακούστε μυρολόγια. Κλάματα, να ακούστε μυρολόγια. Σήμερα στην ιστορία κάναμε ένα πολύ ενδιαφέρον μάθημα. Αλήθεια, αγάπη μου, τι κάνατε? Μιλήσαμε για τα δύσκολα χρόνια της τουρκοκρατίας και τις προσπάθειες των Ελλήνων να κρατήσουν την πατρίδα ψηλά. Μια τέτοια προσπάθεια, γιαγιά, έκαναν και οι μεσολογγίτες. Αχ, κορίτσι μου, τι μου θύμισες. Το Μεσολόγιο, το ωραιότερο σημείο της γης, το πιο ηρωικό. Την ξέρεις, γιαγιά, και εσύ αυτή την ιστορία? Και βέβαια, κορίτσι μου, και ποιος Έλληνας δεν την ξέρει? Ξέρεις και για τον Νότι Μπότσαρη, τον γενναίο καπετάνιο? Φυσικά και για τους γενναίους άντρες του, τον Κίτσο, τον Τζαβέλα, τον Ζήση, τον Βρίζα και τόσους άλλους. Δύο παιδιά μου χάρισε ο Θεός. Το ένα σαν αετός έπεσε. Λεβέντης, 18 χρονών. Λαβωμένος, όχι στην πλάτη, μα στο στήθος. Και ο άλλος, τον άλλον, το
φύγω όμως. Δεν είναι καιρός να ξεκινήσεις. Πάω να τους κουβαλήσω βόλια και παρούλα. Και εσύ ο Τζαβέλα δεν πετάγεις να δεις τι γίνεται. Πρέπει να έχουμε το νου μας. Πάω, καπετάνι. Αν θέλουν, ας ξανατολμήσουν. 300 σκότωσαν με τα παλικάρια μου χθες. Άιντε να αφήσουμε 2 ώρες να φέρεις μια στάλα νερό. Όχι και μια στάλα. Να κουβαγιομάτσου τώρα, καπετάνι. Αλλά να, κάτσεψα λίγο εκεί στο κονάκι του Γεροδίμου. Φωνάζανε γιατί 3 φαμίλιες δεν είχαν κουκιά ψωμί σήμερα. Βράσανε, λέει, λίγο κουκιά που είχαν και φάγανε. Θα βρούμε και ψωμί. Θα μας το φέρουν απ' έξω με τα καράβια. Κι αν δεν μας φέρουν, καπετάνι μου, Δεν είναι δική σου δουλειά αυτή. Και εγώ θα τις απογοτιές. πού είστε, καπετανέ? Μόνος εσύ, καπετανότη. Ήρθα λίγο να σε κουραστώ, ρε Βρίζα. Μια εβδομάδα τώρα δεν έκλεισα μάτι. Τόσες επιθέσεις δεν τις κάνανε. Μέχρι που ψακίσανε και απομακρύνθηκαν στη δική τους δάμη. Εδώ είσαι, ρε Βρίζα. Έφαγα τον τόπο να σε δω. Κατά πώς βλέπεις, καπετάν Τζαβέλα, μα εσύ φαίνεσαι πολύ αποσταμένος. Πώς να ξαποστάσω, ρε Βρίζα. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Άντε και να βλέπατε όμως το πρωτοπαλίταρό μου, το Γιάννη. Μόλις τους βάλουμε στο κυνήγι, άρπαξε για τα γάνη του και έτρεχε 100 πηδήματα πιο μπροστά από εμάς. Αλλά αλαβώθηκε βαριά. Έβαλε τις γυναίκες να του πίνουν την πληγή. Δεν ξέρω αν θα ζήσει. Η Παναγιά να τον βοηθήσει. Ας βάλει το χέρι της. Όμως η κατάσταση όσο πάει και χειροτερεύει. Καράβια δεν φαίνονται πουθενά. Το ψωμί σώνεται. Ο κόσμος πεινάει. Τα παιδιά λένε. Τα βόλια μας σώνονται. Όσο για βόλια, θα μαζέψουμε τις τουρκικές μπάλες. Θα τις λιώσουμε και θα τις κάνουμε βόλια. Όμως ψωμί πού θα βρει. Λοιπόν, ακούστε καπετανέ. Θα βγούμε να συνάξουμε ούλου το αλεύρι και όλους τους καρπούς που κάνουν στο Μεσολόγιο. Θα τους κυράσουμε σε όλους από λίγο και από ίσα. Και βλέπουμε πια. Γιατί το Μεσολόγιο πρέπει να ζήσει, πρέπει να ζήσει. Πρέπει να κρατήσει την καπάδα να μένει και όχι ελάπαρη καταθήκη να την παραδώσει άδεια στους υπεγενωμένους. Αν πέσει, φοβάμαι πως χάθηκε η ευεργία της πατρίδας. Καπετάνιο, μίλησε σαν εσύ ένας ηγέτης. Θα κάνουμε ό,τι μας πεις. Ναι, έτσι θα γίνει. Άντε, πάμε γρήγορα. Καπετανέ, ήρθαν μέχρι την αυλή 3 Τούρκοι. Οι 2 κάτσαν με τους δικούς μας και ο ένας έρχεται κατά εδώ. Ανεβαίνει τη σκάλα. Για κοιτάω, Βρίζα. Έλα μέσα, κόκκισε Χατζήμπη. Γεια σας, Ερπέιδες. Κόκκισε Χατζημπή και κάτσε. Αλλά εμείς είμαστε καπεταναίοι. Η αφεντιά σας είστε μπέλες. Γιατί ήρθες πάλι εδώ. Μέστε ο Κιταχής, να σας φέρω ευχάριστα μηνύματα. Μπαμ, πιταχείς και ευχάριστα μηνύματα. Για να τα ακούσουμε λοιπόν. Να, λέει ο Κιταχής, βαρέθηκε να σας σκοτώνει, σας λυπήθηκε. Και αυτός και όλη η Τουρκιά. Και καλός καθώς είναι, λέει πως θα σας χαρίσει τη ζωή. Και θα σας αφήσει να φύγετε με όλο σας το σχέδιο. Και δεν θέλει τίποτα για τα όπλα. Θα πάρετε μαζί τα πράγματά σας, τα ζώα σας, του βιού σας ούλο. Μονάχα τα όπλα θέλω να του παραδώσετε. Από πού να φύγουμε ρε Χατζήπη, από τον τόπο μας, από τη γη μας, από τα αερογέρωση της φυλής μας, από τα σπίτια μας μωρέ. Και ποιος είναι ο Κιταχής να βάλει συμφωνίες. Οι νικητές θα του πεισβάνουν τις συμφωνίες. Και εδώ εμείς είμαστε νικητές. Εμείς τερμάξαμε τα σκέρια του. Και εμείς είμαστε πιο γενναιόδοροι από εκείνο. Θα μου αφήνουμε να φύγει και να πάρει και τα ρήματά του μαζί. Και αν θέλει τα ρήματά μας, πες ο Κιταχής σου να έρθει εδώ να τα πάρει. Ακούσε ρε
ταχύς. Να μην μπορώ να εξολοθρεύσω, μια χούφτα για όριδες. Αχ, μεγάλε προφήτη, σώσε με, θα μου το πάρει το κεφάλι ο Σουλτάνος. Εφέντη μου ταχύ, έφτασε μαντίβες. Άνοιξε την πόρτα να έρθει γρήγορα, χαραματισμένε. Πολλά τα έτσι και ταχύ πασά. Κάτσε ρε, ελέγε, τι χαμπέλια φέρνεις. Οι μεσολογγίτες σου στέλνουν χαιρετίσματα. Λένε αν θες τα αρματά τους, να πας τα πάρεις του ταχύ. Ωραία, το περίμενα αυτά από τα σκυλιά. Δεν τους είπες πως χαρίζουμε τη ζωή και το βιός τους αρκεί να φύγουν από το Μεσολόγγι. Τους τα είπα, ούλα τους τα είπα. Και αυτοί λέει, σου χαρίζουν τα αρματά σου, αρκεί μόνο να φύγεις από το Μεσολόγγι. Δεν κοροϊδεύουν κιόλας οι γιαούριδες. Φωτιά να τους κάψει. Μα το μεγάλο προφήτη δεν θα πισωρουθούν από δάφους. Δύσκολο πράγμα και ταχύ πασά. Είναι όλοι τους παλικάρια, λεβέντες, ήρωες αληθινοί. Γι' αυτό εγώ τώρα παίρνω τους 4.000 στρατιώτες μου και φεύγω. Δεν ξαναχτυπάω τέτοιους αντιρωμένους. Δεν μπορώ, δεν μου πάει η καρδιά. Μάτω να λάχα, Τζιμπή. Σε ξορκίζω, μη φύγεις. Και εγώ θα σε ξεπληρώσω, μπες για πες. Όπου να είναι, κάνε η πρωί Πασάς. Τον έστειλε ο Σουλτάνος να με βοηθήσει. Σκέψου την προσβολή μου και μη φύγεις. Εγώ πάω την απόφαση μου και ταχύ πασά. Γεια σου. Γύρνα πίσω! Αχ, βράδυ Μεσολόγγι! Αχ, να μπω μέσα και να μην αφήσω λάθρα! Αλλά τι ακούω, ήρθε ο Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ Πασάς έφτασε περίπτωση και έκανα ανατός. Είναι μέσα ο Μεχμέτ Ταχύς. Εδώ είναι ο Ιμπραήμ Πασάς και συγκεκριμένη. Καλώς σε βρήκα και τα χιόρος, ήρθε Ιμπραήμ. Ήρθα εδώ και σκέφτομαι. Τι τον ήθελα τόσο στρατό που κουβάλισα για ένα φράχτη. 17.000 άντρες. Για ένα φράχτη. Μα είναι δυνατόν. Δεν μπόρεσες κανένα και ταχύ. Τόσο καιρό να το πατήσεις. Δοκίμασε του λόγους να το πατήσεις μόλις η τελευταία. Και ύστερα έλεξε να το κουβεντιάσουμε. Αύριο κιόλας θα πάρω τον αργυλά μου μέσα στο Μεσολόγγι. Ναι, καλά. Μια πείνα που δεν αντεχόταν, που ήταν τόσο φοβερή, τόσο δυνατή, τόσο ανελαίτη, μια πείνα που ανάγκασε τον Διονύσιο Σολομό